Μ' αρέσει όμως και μυριακουικάρο, α. Πολλές μύγες έχει. Εγώ τρώω. Έφαγα το μεσημέρι στις Για φίλες μου. ωραία εμπειρία, Του έφαγα και εγώ στο γείτονο. Μα τα πάτε καλά είναι. Ναι, μπάρε. Έχαπετε και τερκαβούα. Έλα. Επιβί, Ε, πάει η μάνα και θα φέρει το σαπούνι. ναι. Δεν έχουν τα παιδιά του σαμπουάν. Κάτσε φτάνει το όχι άλλο, όχι άλλο τώρα, όχι άλλο. Τα βεβά, τα βεβά. Σαπούνι, περίμενε. Σαμπά. Όχι άλλο, όχι άλλο, βρε. Όχι άλλο. Λες και είναι αυτοκίνητο στο πλυντήριο, Ναι. Δοκίμασε λίγο κάτι. Λίγο. Α, δεν είμαι θα. Η Μαλίκα φέρνει το σαπούνι. Σαπούνι, βέβαια. Όχι άλλο, βρε, εντάξει. Άτι. Αυτοκίνητο με κάνανε. Νιώθει λες αυτοκίνητο στο πλυντήριο. Ο Δαλάς μια σε ένα αυτοκίνητο. Θα κάνεις της μπάνιο. Όχι. Ναι. Όχι, εγώ δεν είμαι από Ασία. Και δεν γέλια σαν μπουκέ. Δεν έχω σαμπουάν τα παιδιά. Μάνι, είμαι μπάτ. Τι κάνει η μάνα εκεί πάνω. Ψάχνει το σαμπουάν το πιο χειρότερο. Στο μπάνιο το έχω εγώ το δικό μου, ρε παιδί μου. Δεν έχει σαμπουάν εδώ. Όχι. Και πώς κάναμε μπάνια αυτή. Σαπούνι, σαπουνάκι. Σαπουνάκι. Πενία. Εγώ ένα που κάνω και το κεφάλι και το σώμα, όλο. Μαρένα, εγώ θα κάνω στο πέντε. Ξανά εγώ τα ίδια θα Εδώ περάσει. κάνε και εσύ να σε βγάλουμε. Όχι, ούτε με χίλιες βέσεις. Εγώ θα πάω πέντε θα κάνω. Ναι, Αντιγόνη. Αντιγόνη είμαι. Ποια είναι η Αντιγόνη? Είναι η Αντιγόνη. Δεν έχεις ακούσει τα πείματα. Ναι, και Αντιγόνη. Τι γαβόν. Άγιε, τα μνάβανε. Να, ναι. Στάρο παρέχει. Αυτά θα τα θυμάμαι στην Αθήνα. Άμα γκρίζεται γιατί δεν Θα το βάλα και σε καροτσάκι στο αεροπλάνο, το είπε. Τι σε έβαλαν? Σε καρότσι. Γιατί είναι ανάπηρος? Ξέρω. Έδωσε τη σελάκα που το φέρατε. Ναι. Αυτός της έλεγε περπατάω, αυτό το βάλα στο καρότσι. Και τον βλέπει η μάνα σου στο καρότσι. Λέει τι είναι, του κόψαν τα πόδια. Amore pur de me, vi la churra. Αυτοί άμα ακούν άνθρωποι με αναπηρία και νομίζω ότι όλες οι αναπηρίες είναι ίδιες. Δεν ξέρουν άλλη αναπηρία ώρα και αναπηρία άλλη. Όλα τα ίδια είναι. Όλοι οι ανάπηροι καρότσι θέλουνε. Κοντά μάγκα έπατε να ανάγε. Άντε Μαλίκα, μην γιάνεις την κουβέντα, έλα εδώ. Έλα ρε μαμά. Έλα Μαλίκα, μην γιάνεις την κουβέντα. Άντε ρε μαλάκα. 10 ώρες, ρε μαλάκα. Έλα σαμπουάν. Έφερες το δικό μου, φέρ' το εδώ. Α, μπράβο. Έκανες και ένα καλό στη ζωή σου. Κοντέ τι είναι πέν. Κουβάλ το κόλο σου, πιπί σου. Σταμάτα. Γιατί έχεις ιδέα. Βάλ το πιπί σου. Γιατί έχεις ιδέα. Κάνε το βίντεο. Εγώ γυρνάω. Στο Facebook θα δεις. Μαμά ρε τι είναι. Τι με νοιάζει, με βλέπουν, δεν μιλάει. Μπορεί με ξέρουν εδώ στη χιλάκα. Θα με δούνε και αύριο. Άγιε. Είμαι με έουκα είναι. Μοκά. Κράτα το παρακαλώ. Μπα. Aquí. Κύριε, λέει του δυνάμεν, με θυμώνει. Τι σου είπα εγώ. Κάτσε. Έλα, βάλε μου νερό. Δάν. Να κάνω την καρέκλα. Έλα, και όρθιος κάθομαι ρε παιδί μου. Αυτός κοντός είναι μωρέ μαλάκα. Κοντός, δεν σου φτάνει. Α, κοντό.
Κι άλλο, γιατί Ωραία, έχω μάνα θα σαμπράδα. περιμένει από πηγάντικα δεν κάτω νερό. Κι άλλο. Αυτά δεν τα περίμενα. Ωραία εμπειρία όμως, Ωραία εμπειρία. Θέλω να στη δικιά σου σειρά. Εσύ κάνετε μπάνιο. Όχι. Γιατί? Εγώ δεν είμαι απάσχολο. Κοίταρας γιατί είναι. Πολύ ωραία δεν είναι Θανάση. Ωραία, μ' αρέσει. Αρκεί μ' αρέσει το Δροσούλα δεν θέμα. είναι. Δροσούλα νερό δεν είναι. Καλό είναι μωρέ, εντάξει. Καλό, εντάξει, έκανα, ωραία. Εντάξει, φτάνει, εντάξει, έκανα. Φτάνει. Τώρα θέλω ούτε να σκουπιστώ, άκια και να στεγνώξω. Σιγά μην θέλω να σκουμπιστείς κιόλας. Ναι, έλατε. Θες και πετσέτα. Ευχαριστώ. Thank you. Thank you. Για